Κάποιος με μάτιασε σε αυτό το βίντεο. Τέλος πάντων, συνειδητοποίησα ότι αυτά δεν τα χρειάζομαι γιατί μιλάω από το κινητό. Δεν τα έχω συνδέσει καν. Hello, είμαι η Μάρθα, είμαι ζωγράφος και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο αυτού του καναλιού. Έχουμε να κάνουμε βιντεάκι 11 μήνες, αν θυμάμαι καλά. Δεν έχω ιδέα πώς θυμάμαι το intro. Δεν έχω ιδέα πώς θυμάμαι τους κωδικούς μου στο YouTube, αλλά είμαστε εδώ και θα κρίνουμε σήμερα παλιές μου ζωγραφιές, part 4, αλλά θα επικεντρωθούμε σε μια συγκεκριμένη θεματική. Το Arcane. Πάμε να δούμε λοιπόν. Έχω εδώ. Είναι αυτές και υπάρχουν και άλλες, αλλά δεν θα τις δείξω τώρα γιατί το βίντεο θα πάρει πάνω από 10 λεπτά και θέλω τα βίντεο μου να είναι μικρά, περιεκτικά, να σας αρέσουν, να μην βαριέστε. Οπότε θα κρίνουμε τις πιο καινούριες ζωγραφιές του Arcane, γιατί για μένα είναι top. Βγήκε πέρσι τέτοια εποχή, το Νοέμβρη νομίζω, και ακόμα κάνω fanarts από το Arcane. Είναι τρελό. Όποιος δεν έχει δει το Arcane, παιδιά, είναι μια απίστευτη εμπειρία το Arcane. Να πάτε να το δείτε όλοι. Κάποιος με μάτιασε σε αυτό το βίντεο. Τέλος πάντων, συνειδητοποίησα ότι αυτά δεν τα χρειάζομαι γιατί μιλάω από το κινητό. Δεν τα έχω συνδέσει καν στο κινητό. Είμαι μια πολύ καλή YouTuber, όπως φαίνεται. Τέλος πάντων, τι έλεγα? Ότι το Arcane ήταν έπαιζα LOL από μικρή, τέλος πάντων, μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε το Arcane μου τράβηξε κατευθείαν την περιέργεια και την προσοχή και ξεκίνησα να κάνω fanarts. Σας βάζω σε χρονολογική σειρά, είναι αυτές εδώ πέρα οι ζωγραφιές, θα τις αναλύσουμε λίγα και θα πούμε δύο λόγια. Ξέρετε ότι μου αρέσει να είμαι πολυλογού. Οπότε ξεκινάμε με τη Vi. Είναι αυτή, είναι με ξυλομπογιές. Καθίστε λίγο να κάνουμε λίγο ένα zoom. Ήταν η πρώτη ζωγραφιά που έκανα με το Arcane. Vi, αγαπώ, λατρεύω. Βέβαια πιο πολύ λίγο Jinx για το style και το design, μου αρέσει λίγο πιο πολύ. Μπλε, αλλά και η Vi είναι γαμάτη. Ήταν με ξυλομπογιές, Prisma Color. Όποιος δεν τις ξέρει να τις ψάξει, είναι αρκετά καλές, είναι με βάση το λάδι, σπάνε λίγο εύκολα, αλλά do not worry. Είναι καλές σε γενικές γραμμές, ξέρετε βέβαια ότι οι πολύχρωμος από τη Faber-Castell είναι οι αγαπημένες μου, αλλά αυτές ήταν όλο με Prisma Color γιατί δεν είχα ανακαλύψει πολύχρωμος τότε. Ήταν η πρώτη φορά που έβαλα έτσι λεπτομέρειες στο style του Arcane, βοηθάει και πάρα πολύ στις σκιάσεις, κάτω από τα μάτια, στη μύτη, στο πηγούνι, είναι πάρα πολύ sharp οι σκιάσεις τους, οπότε αυτή είναι από τις πρώτες ζωγραφιές, δεν είναι η πρώτη. Είχα κάνει και άλλες με την Jinx και τα λοιπά, αλλά να μην πολυλογούμε. Είναι η πρώτη. Πόσο να τις βάλουμε? Τις βάλω ένα. Θα τις βαθμολογήσω σήμερα τις ζωγραφιές μου. Και θέλω να μου αφήσετε κάτω στα σχόλια και εσείς πόσο τις βάζετε. Θα τις βάλω ένα 6,8 στα 10. Ναι, εντάξει, ήταν τίμια προσπάθεια, ήταν τίμια. Μετά έχουμε αυτές τις δύο που είναι σε διάστημα 2 ημερών, 3 ημερών βασικά, κάτι τέτοιο, και έκανα και έναν eco που δεν τελείωσε ποτέ, sad, λυπάμαι eco. Είναι η Jinx και η Vi πάλι, διαφορά στα χρώματα. Τώρα χρησιμοποιούσα το πολύ πολύχρωμος και οι σκιάσεις μου αρέσουν πολύ περισσότερο. Οπότε αυτή εδώ η κυρία θα πάρει ένα 7,5 και αυτή θα πάρει ένα 8. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Jinx, φίλε. Την αγαπήσατε και στα event που είχα πάει. Την αγοράσατε πολύ. Η κάμερα την αδική, αλλά μ' αρέσει. Θα τις βάλω ένα 8 νομίζω. Οι επόμενες ζωγραφιές είναι από την τελευταία σεζόν, να πάτε όλοι να το δείτε. Και ξεκινάμε, είναι περισσότερο, βασικά θα σας δείξω την πρώτη που έκανα. Όταν βγήκε το Arcane ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Βασικά η πρώτη που έκανα ήταν η καλύτερη που έχω κάνει, οπότε δεν θα τη δείξω ακόμα, άκυρο. Αλλά ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένη και ήθελα να κάνω κάτι γρήγορα, να το δείτε κι εσείς, να το δούμε κι εμείς και εγώ, να σχολιάσουμε. Και έκανα έτσι την powder και τον eco. Αυτή τη ζωγραφιά θα της βάλω ένα 7. Δεν είναι τόσο καλή όσο η προηγούμενη. Το blending δεν μου αρέσει τόσο πολύ όσο οι προηγούμενες, νομίζω, δεν ξέρω. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Εδώ ο eco, θυμάμαι, είχε διαφορετική έκφραση, ήταν κάπως περίεργος, ήταν κάπως. Δεν μπορώ να την κάνω, αλλά καταλάβατε. Ήταν περίεργη η έκφρασή του, οπότε την έκανα εγώ να κοιτάει. Τον έκανα εγώ να κοιτάει την powder και δεν ξέρω, είναι cute. Το έχω φτιάξει και σε μπρελοκάκια και σε κονκάρδες και κάναμε χαμούλη, ήταν πολύ ωραία. Η δεύτερη ζωγραφιά που έκανα από την καινούργια σεζόν είναι και η καλύτερη που σας είπα. Σε αυτήν θα βάλω υψηλή βαθμολογία, μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά έκανα και κάποια fanarts. Οπότε αυτό έχει ενδιαφέρον, γιατί εγώ, όπως βλέπετε, κάνω πιο πολύ σκηνές από τα anime, από τα cartoon, από τη σεζόν που βλέπω, οπότε δεν κάνω fanarts πάρα πολύ. Δεν παίρνω reference, δηλαδή silhouettes και τις προσαρμόζω.
Οπότε ήταν ένα challenge για μένα να βάζετε τσάνες στον εαυτό σας όταν ζωγραφίζετε. Αυτό θέλω να περάσω. Και μου άρεσε πιο πολύ η διαδικασία. Δεν ξέρω γιατί. Είναι λίγο στενάχωρο αυτό που λέω, αλλά μου άρεσε πιο πολύ η διαδικασία να δημιουργήσω κάτι εγώ που να το βλέπω και να λέω «Α, είναι κάτι δικό μου». Οπότε πάμε. Είναι ο Βίκτορ και ο Τζέις. Η σκηνή είναι από είναι πολύ διάσημη σκηνή ενός πίνακα. Δεν ξέρω αν την έχετε δει. Απλά έβαλα τον Βίκτορ και τον Τζέις. Αν βλέπετε και τις λεπτομέρειες, τα χέρια είναι αυτά τα χέρια που είχε ο Βίκτορ που τους έκανε όλους κάπως πιο... Δεν θα κάνω spoil! Πήγα να κάνω spoil. Όποιος δεν το έχει δει, συγχωράτε με. Δεν το ακούσατε αυτό, δεν το ακούσατε. Τέλος πάντων, είναι μια λεπτομέρεια. Ήθελα να την κάνω έτσι πιο... να μην έχει τόσο έντονες σκιάσεις, να είναι έτσι πιο σαν λάδι. Πίνακας λαδιού. Εγώ μόνη μου το ζω, δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ λάδια. Ξέρω ότι είναι από τα πιο δύσκολα υλικά, αλλά εγώ θα το κάνω σαν λάδι. Και καλά. Ναι, είναι ο Τζέις και ο Βίκτορ. Πολύ ωραίο, αλλά θα του βάλω ένα 7,8. Ναι. Να είμαι λίγο επικής με τον εαυτό μου. 7,8. Μετά έρχεται ο Βίκτορ πάλι. Παιδιά, θα είναι spoil. Τι να κάνω. Όποιος δεν έχει δει Arcane να πάει να το δει. Δεν μπορώ. Θα σχολιάσουμε τον Βίκτορ ως θεότητα. Όποιος έχει δει Arcane ξέρει. Είναι ο Βίκτορ, είναι δικό μου σχέδιο και το background είναι δικό μου, το σκεφτικά μόνη μου. Οπότε σε αυτόν θα βάλουμε 8,5 ρε παιδιά. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τον έχω φτιάξει και σε μπρελοκάκια, τον έχω στα κλειδιά μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το fanart. Δεν ξέρω, είναι σε μικρούλι χαρτάκι, αλλά είναι ο Βίκτορ, παιδιά. Είναι ο Βίκτορ. Και το τελευταίο fanart που έκανα, και μετά θα πάμε και στη μεγάλη ζωγραφιά που έχω κάνει από το Arcane, είναι η Jinx και η Powder. Και είναι και το καθαρά δικό μου. Το σκέφτηκα εγώ, βρήκα μια κοπέλα που κρατούσε έναν καθρέφτη και είμαι σε φάση «ΟΚ, μ' αρέσει αυτό, θα το κάνουμε». Και είναι η Powder. Και κοιτάει τη Jinx. Στην ουσία βλέπει τον παλιό της εαυτό στο καθρέφτη. Εδώ πέρα γράφει Jinx was here, αλλά νομίζω είναι ανάποδα, οπότε εσείς το βλέπετε ανάποδα. Και είναι η αντανάκλαση του εαυτού μας, ότι ο κακός εαυτός μας δεν θα βγει ποτέ και τον βλέπουμε στο καθρέφτη. Εγώ αυτό το μήνυμα θέλω να περάσω. Μου άρεσε πάρα πολύ το concept. Σαν art, δεν ξέρω, θα του βάλω ένα 7,4 στα 10. Αλλά σαν ιδέα είμαι πολύ περήφανη. Θα με περάσετε για ψωνάρα το κερατά τώρα, αλλά είμαι πολύ περήφανη. Και η τελευταία ζωγραφιά που έχω φτιάξει είναι αυτό εδώ το μεγάλο το χαρτί. Μου πήρε πάρα πολλές μέρες. Ήθελα όμως να τη φτιάξω γιατί είναι το Arcane. Πόσες φορές θα το πω, πόσες φορές έχω πει Arcane σε αυτό το βίντεο, δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, ήταν πάρα πολύ... Ήταν η αφίσα. Είναι η αφίσα με την Jinx και τη Vi που την παίρνει αγκαλιά. Πολύ ωραία συναίσθημα και αυτό. Παιδιά, όποιος δεν έχει δει το Arcane να το δει, σας συγκλιπαρώ. Και είναι αυτή. Είναι όλο με ξυλομπογιά. Μου άρεσε πάρα πολύ η διαδικασία, αλλά ήταν δύσκολη. Γενικά το blending είναι πολύ δύσκολο. Αλλά είμαι πολύ proud για τη συγκεκριμένη. Οπότε θα πάρει ένα 8,7 στα 10. Για μένα προσωπικά. Τώρα δεν ξέρω πώς θα το βάλετε εσείς. Γράφτε μου κάτω στα σχόλια. Αλλά είναι από τις πιο γαμάτες ζωγραφιές που έχω φτιάξει. Και είναι και τεράστιο χαρτί, βλέπετε. Αλλά το Arcane θα είναι στην καρδιά μου πάντα. Μέσα στην καρδιά μου, πραγματικά. Να πάτε να το δείτε, όπως είπα. Σας εγκλιπαρώ. Αυτές ήταν οι ζωγραφιές από το Arcane. Έχω κάνει και κάποιες άλλες που είναι παλιές. Δεν θα τις δούμε τώρα. Μπορεί να τις έχω δείξει άλλο βιντεάκι, βασικά η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω. Έχω δείξει τις περισσότερες ζωγραφιές μου. Θα κάνουμε άλλο ένα βιντεάκι. Κρίνω παλιές ζωγραφιές. Θα είναι όμως οι πιο τωρινές μου. Οπότε μάλλον θα είναι κρίνω τωρινές ζωγραφιές. Σας το άφησα για το τέλος, γιατί έχω άλλες 3-4 ζωγραφιές να αναλύσουμε. Πείτε μου και κάτω στα σχόλια ιδέες. Αλλά αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ που κάτσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!